Καλησπέρα. Τελευταίος ομιλητής στην σειρά σχολής γονέων της Ιεράς μας Μητροπόλεως είναι ο κύριος Παναγιώτης Δαβόρας, ο οποίος σήμερα θα αναπτύξει το θέμα «Η διαμεσολάβηση ως ειρηνικός τρόπος διαχείρισης των οικογενειακών συγκρούσεων». Θα μείνω σε μία λέξη συγκεκριμένη στον τίτλο της σημερινής ομιλίας, στην λέξη ειρήνη. Όντως, βέβαια ο Παναγιώτης θα το δει από την δική του επιστήμη, από νομικής πλευράς, αυτή η διαμεσολάβηση ως ειρηνικός τρόπος, αλλά αν δείτε και μέσα στην Εκκλησία, πάντοτε, ακόμα και στο ιερότερο μυστήριο που είναι η Θεία Λειτουργία, ό,τι και αν κάνουμε, ό,τι και αν πούμε, πολλές φορές θα υπάρχει η λέξη ειρήνη μέσα στα κείμενα της Θείας Λειτουργίας, είτε στο κείμενο του Αγίου Ιωάννου, του Χρυσοστόμου, είτε του Μεγάλου Βασιλείου, είτε ακόμα και των αρχαιότερων θείων λειτουργιών, όπως είναι των Αποστολικών Διαταγών, του Αγίου Ιακώβου, του Γρηγορίου του Θεολόγου. Και όντως η ειρήνη είναι κάτι που πάντοτε την αναζητούμε όλοι οι άνθρωποι και δύσκολα την βρίσκουμε, και την ειρήνη μας τη δίνει πρώτα απ' όλα ο ίδιος ο Θεός. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος τονίζει ότι όταν υπάρχει ειρηνική συμβίωση, τότε δεν επιτρέπει αυτή η ειρηνική συμβίωση να εισχωρήσει τίποτα το δυσάρεστο μέσα στην οικογενειακή ζωή. Ακόμη και όταν υπάρχουν πολλές εξωτερικές δυσκολίες, αυτές δεν εισχωρούν μέσα στο σώμα της οικογένειας, και γι' αυτά θα μας μιλήσει σήμερα ο κύριος Παναγιώτης Δαβόρας, ο οποίος, όπως είπα, είναι δικηγόρος και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου των Δικηγόρων της Βέρειας, είναι διαπιστευμένος διαμεσολαβητής, εκπαιδευτής διαμεσολαβητών στο ΚΕΔΙΒΕ, και τον παρακαλώ να έρθει να λάβει τον λόγο και να μας πει και αυτός από την δική του σκοπιά αυτήν την διαμεσολάβηση ως ειρηνικός τρόπος διαχείρισης των οικογενειακών μας συγκρούσεων. Παναγιώτη, ο λόγος είναι δικός σου. Σας ευχαριστώ πολύ, Πανοσυλλογιώτε Αρχιμανδρίτη Πατέρα Πρόδρομε. Κυρίες και κύριοι, με μεγάλη χαρά και τιμή βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας για να μοιραστώ μαζί σας ενδιαφέροντα πράγματα που αφορούν το θεσμό της διαμεσολάβησης ως ειρηνικό τρόπο επίλυσης των οικογενειακών συγκρούσεων. Είναι μια ιδιαίτερη στιγμή για μένα, καθώς έχω την ευκαιρία και χαρά να απευθυνθώ στο ακροατήριό σας. Η σημερινή ομιλία είναι και μια ευκαιρία για διάλογο και ανταλλαγή απόψεων επί του θεσμού της διαμεσολάβησης, πάντα με το βλέμμα μας στην προαγωγή των αξιών της αγάπης και της ειρήνης. Με αυτές τις σκέψεις, εύχομαι η σημερινή μας συνάντηση να είναι παραγωγική για όλους μας. Ευχαριστώ ιδιαίτερα τον καθένα από εσάς για την παρουσία του εδώ σήμερα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Ο ανθρώπινος, κοινωνικός και πολιτικός βίος διέπεται από συνεχείς συγκρούσεις. Από τη σύσταση των πρώτων κοινωνιών, οι άνθρωποι αναζητούσαν τρόπους ώστε στα προβλήματα και τις διαφωνίες τους να μπορούν να βρουν μια αμοιβαία αποδεκτή και επωφελή λύση. Από τη στιγμή που η δικαστική οδός έκανε την εμφάνισή της στις ανθρώπινες κοινωνίες, οι τρόποι αυτοί συγκρότησαν μια εναλλακτική προσπάθεια επίλυσης των διαφορών. Ήδη από την αρχαιότητα, η διαμεσολάβηση συνιστούσε έναν τρόπο ειρηνικής διευθέτησης συγκρούσεων και διαφωνιών και ως διαδικασία εξελίχθηκε και τυποποιήθηκε, προσαρμοζόμενη στις αρχές και τις ανάγκες της κάθε κοινωνίας και εποχής. Γνωρίζοντας τη φύση των συγκρούσεων και τη διαδικασία της διαμεσολάβησης, είμαστε σε θέση να προσεγγίσουμε από τον πιο σύντομο δρόμο τη συμφωνία και την ομαλότερη συμβίωση. Μέσω της διαθρωμένης διαδικασίας της διαμεσολάβησης, οι σύζυγοι δεν προσβλέπουν να αντιπαρέλθουν τα προβλήματα που τους οδήγησαν στο χωρισμό, γιατί η διαμεσολάβηση στο νομικό σύστημα ανακύπτει μετά την διάσπαση της έγγαμης συμβίωσης. Όμως δεν πρέπει να αποκλείσουμε και την περίπτωση αυτή. Επομένως, προσέρχονται συνήθως οι σύζυγοι, αφού ήδη έχει διασπαστεί η έγγαμη συμβίωσή τους, με σκοπό να διευθετήσουν ειρηνικά τις διαφορές που ανέκυψαν κατόπιν μεταξύ τους.
Ενδεδειγμένες όμως μέθοδοι προκειμένου οι σύζυγοι να ξεπεράσουν τα οικογενειακά προβλήματα που τους ταλανίζουν πριν οδηγηθούν στο χωρισμό είναι η οικογενειακή συμβουλευτική και ψυχοθεραπεία με τη βοήθεια εξειδικευμένων ψυχολόγων. Η διαδικασία αυτή δεν διαφέρει στην ουσία της από τη διαμεσολάβηση, καθώς αναζητά τη ρίζα των προβλημάτων και προωθείται η βελτίωση της επικοινωνίας των μελών της οικογένειας, επαναπροσδιορίζοντας τους μεταξύ τους ρόλους, σχέσεις και αντιλήψεις. Στη σημερινή ομιλία θα αναφερθούμε στο θεσμό της διαμεσολάβησης με έμφαση στην οικογενειακή διαμεσολάβηση για την ειρηνική διευθέτηση των οικογενειακών συγκρούσεων. Στη διαδικασία της διαμεσολάβησης, η οποία είναι μια εναλλακτική μορφή επίλυσης διαφορών σε σχέση με τη δικαστηριακή οδό, τα εμπλεκόμενα μέρη έρχονται αφού κλιμακωθεί μεταξύ τους σύγκρουση. Ας περάσουμε στους ορισμούς. Σύγκρουση. Η σύγκρουση είναι ένα περίπλοκο φαινόμενο που μπορεί να συμβεί σε διάφορα περιβάλλοντα, όπως ιδίως τις προσωπικές σχέσεις, τις εργασιακές σχέσεις, τις πολιτικές διαμάχες, τις διεθνείς σχέσεις και αλλού. Η διαδικασία της σύγκρουσης συνήθως περιλαμβάνει τα εξής στάδια. Πρώτον, ανάγνωση συγκρουσιακής κατάστασης. Αρχικά τα μέρη μιας σύγκρουσης αντιλαμβάνονται μια διαφωνία ή διαφορές στις απόψεις, τα συμφέροντα ή τις ανάγκες τους. Δεύτερο στάδιο, ένταση και επιλογή στάσης. Η διαφωνία αυτή οδηγεί σε ένταση και τα μέρη της σύγκρουσης αποφασίζουν πώς θα αντιδράσουν. Μπορεί να επιλέξουν να αποφύγουν τη σύγκρουση, να την αντιμετωπίσουν ανταγωνιστικά ή να επιδιώξουν τη μεταξύ τους συνεργασία για την επίλυσή της. Τρίτο στάδιο, εκδήλωση της σύγκρουσης. Σε αυτό το στάδιο η σύγκρουση γίνεται πια φανερή και εκδηλώνεται μέσω λόγων, πράξεων ή ακόμα και μη λεκτικών σημάτων. Τέταρτο στάδιο, διαχείριση ή επίλυση. Στη συνέχεια ακολουθεί η διαχείριση της σύγκρουσης, η οποία μπορεί να περιλαμβάνει διαπραγμάτευση, συμβιβασμό ή την αναζήτηση ενός τρίτου ουδέτερου προσώπου, ο οποίος θα βοηθήσει στην επίλυσή της, δηλαδή ενός μεσολαβητή. Σκοπός είναι η έβρεση μιας λύσης ή η μείωση της έντασης. Πέμπτο στάδιο, αποτελέσματα και συνέπειες. Η σύγκρουση μπορεί να καταλήξει σε θετικά ή αρνητικά αποτελέσματα για τα εμπλεκόμενα μέρη. Τα θετικά αποτελέσματα περιλαμβάνουν την καλύτερη μεταξύ των μερών κατανόηση, την ανάπτυξη σχέσεων και τη βελτίωση των λύσεων που επιλέχθηκαν. Αρνητικά αποτελέσματα μπορεί να είναι η χειροτέρευση των σχέσεων, η παρατεταμένη ένταση ή ακόμα και η επιδείνωση του προβλήματος. Έκτο στάδιο, ανάλυση και μάθηση. Στο τέλος της σύγκρουσης, τα μέρη συνήθως αναλύουν τη διαδικασία και αντλούν διδάγματα για μελλοντικές αντίστοιχες καταστάσεις. Η επιτυχής διαχείριση συγκρούσεων απαιτεί καλή επικοινωνία, ανοιχτό μυαλό, κατανόηση των διαφορετικών απόψεων και συχνά τη διατήρηση της ψυχραιμίας. Είναι σημαντικό να αναγνωρίζετε ότι η σύγκρουση δεν είναι πάντα αρνητική. Μπορεί επίσης να είναι καταλυτική για θετικές αλλαγές και καινοτομίες. Ένα εξαιρετικό παράδειγμα θετικής αλλαγής και καινοτομίας που προέκυψε μέσα από σύγκρουση είναι η ανάπτυξη της μεθόδου Design Thinking στον τομέα της δημιουργίας προϊόντων και υπηρεσιών. Η προσέγγιση αυτή εμφανίστηκε ως απάντηση στη σύγκρουση μεταξύ τεχνικών και marketing τμήματων εντός των επιχειρήσεων. Τα τεχνικά τμήματα συχνά επικεντρώνονταν στην κατασκευή προϊόντων που ήταν τεχνολογικά προηγμένα, αλλά δεν ανταποκρίνονταν πάντα στις ανάγκες ή τις επιθυμίες των πελατών. Από την άλλη πλευρά, τα τμήματα marketing επιδίωκαν τη δημιουργία προϊόντων που να ικανοποιούν τις προτιμήσεις του καταναλωτή, αλλά δεν λάμβαναν πάντα υπόψη τους τεχνικούς περιορισμούς. Η μέθοδος του Design Thinking αντιμετώπισε αυτή την πρόκληση με τη δημιουργία μιας διαδικασίας που ενώνει την καινοτομία και την πρακτικότητα. Πάμε στον δεύτερο όρο, τον συμβιβασμό. Ο συμβιβασμός ενυπάρχει σε κάθε διαπραγμάτευση. Είναι μια βασική διαδικασία στην επίλυση συγκρούσεων, η οποία περιλαμβάνει την έβρεση μιας μέσης λύσης μεταξύ δύο ή περισσότερων μερών που έχουν διαφορετικές απόψεις, στόχους ή ανάγκες. Στο συμβιβασμό, κάθε πλευρά πρέπει να κάνει κάποιες παραχωρήσεις για να φτάσει σε μια αμοιβαία αποδεκτή λύση. Ο συμβιβασμός ως έννοια υπάρχει στα σύγχρονα δικαιικά συστήματα τα οποία θεσπίζουν διαδικασίες για την αναγνώριση των αποτελεσμάτων του. Στο ελληνικό δίκαιο προβλέπεται δυνατότητα εξώδικου αλλά και δικαστικού συμβιβασμού σε κάθε στάδιο, αλλά και χωρίς να υφίσταται στάδιο της δίκης. Στον ελληνικό αστικό κώδικα, η σύμβαση του συμβιβασμού αναφέρεται στο άρθρο 871, όπου στο πρώτο εδάφιο ορίζεται ότι
Με τη σύμβαση του συμβιβασμού, οι συμβαλόμενοι διαλύουν με αμοιβαίες υποχωρήσεις μία φιλονικία τους ή μία αβεβαιότητα για κάποια ένομη σχέση. Εκ της ανωτέρω διατάξεως δίδεται και η έννοια του συμβιβασμού, η οποία, όπως γίνεται αντιληπτό, εμπεριέχει ως απαραίτητο ενοιολογικό στοιχείο της τις αμοιβαίες υποχωρήσεις των συμβιβαζόμενων μερών. Επομένως, δεν είναι δυνατόν να γίνεται λόγος για συμβιβασμό όταν μόνο το ένα μέρος υποχωρεί, διότι σε αυτή την περίπτωση θα πρόκειται για άλλο ένομη σχέση, όπως για παράδειγμα την άφεση χρέους του άρθρου 454 του Αστικού Κώδικα. Επόμενος όρος, η διαμεσολάβηση. Η διαμεσολάβηση αποτελεί μια εναλλακτική μορφή επίλυσης διαφορών, πως διαδικασία έχει εξαιρετικά πλεονεκτήματα. Ξεκίνησε ως διαδικασία επίλυσης εργασιακών διαφορών στις ΗΠΑ και το Ηνωμένο Βασίλειο, αλλά σύντομα επεκτάθηκε η χρήση της τόσο σε υποθέσεις ιδιωτικού δικαίου, όσο και σε διοικητικές διαφορές, στη σχολική βία, ακόμη και στην επίλυση διακρατικών διαφορών. Μάλιστα, η επέκταση αυτή της χρήσης της οδήγησε στο γεγονός η δικαστική οδός να μην θεωρείται πλέον η συνηθέστερη μέθοδος επίλυσης διαφορών, φαινόμενο που είναι γνωστό ως η δίκη υπό εξαφάνιση. Αυτό συμβαίνει κυρίως στο εξωτερικό της ΗΠΑ, στο Ηνωμένο Βασίλειο. Ως θεσμός στην Ευρώπη θεσπίστηκε με την Ευρωπαϊκή Οδηγία 2008/52 του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και του Συμβουλίου, με την οποία ορίστηκε ότι τα κράτη-μέλη υποχρεούνται να εισάγουν στο εσωτερικό δίκαιό τους τη διαμεσολάβηση αναφορικά με αστικές και εμπορικές διασυνοριακές διαφορές το αργότερο μέχρι την 21η Μαΐου του 2011. Η διαμεσολάβηση ως μια μέθοδος εξοδικαστικής επίλυσης των διαφορών, παρότι έχει μακρά ιστορική παράδοση σε όλους τους πολιτισμούς, χρησιμοποιείται με αυξητικές τάσεις σε όλο και περισσότερα είδη διαφορών τις τελευταίες δεκαετίες παγκοσμίως. Συνιστά στην ουσία της μία επιβοηθούμενη διαπραγμάτευση κατά την οποία ένα ουδέτερο και ανεξάρτητο ως προς τα μέρη της διαφοράς τρίτο πρόσωπο, ο διαμεσολαβητής, επιχειρεί να συνδράμει ώστε να βρουν από κοινού με τα μέρη μια βιώσιμη και αμοιβαία αποδεκτή λύση. Ο διαμεσολαβητής έχει την υποχρέωση να τηρεί τους κανόνες της δεοντολογίας που περιλαμβάνονται στον νόμο και στον Ευρωπαϊκό Κώδικα Δεοντολογίας. Επιπλέον, ο διαμεσολαβητής πρέπει να είναι ουδέτερος και αμερόληπτος, ενώ οφείλει να διατηρεί απόρριτες όλες τις πληροφορίες που θα προκύψουν κατά τη διάρκεια της διαδικασίας. Ωστόσο, ο διαμεσολαβητής δεν είναι δικαστής, δεν εκδίδει απόφαση και δεν επιβάλλει τη λύση που ο ίδιος επιλέγει. Λειτουργεί μόνον ως διευκολυντής της επικοινωνίας και των διαπραγματεύσεων, προκειμένου να καταλήξουν σε μια συμφωνία αμοιβαία αποδεκτή και ικανοποιητική. Περνάμε στην επόμενη ενότητα, η οικογένεια στην Ορθόδοξη πίστη. Στην Ορθοδοξία, η οικογένεια αναφέρεται ως η κατοίκον εκκλησία. Μια έκφραση που αποδηλώνει τη βαθιά πνευματική σημασία και το ρόλο της οικογένειας στη ζωή των πιστών. Αυτή η διδασκαλία ενσωματώνει αρκετές βασικές αξίες της Ορθόδοξης πίστης. Πρώτον, πνευματική κοινότητα. Η οικογένεια θεωρείται ως η πρώτη και βασική πνευματική κοινότητα. Μέσα στο πλαίσιο της οικογένειας, τα μέλη μαθαίνουν και εξασκούν τις χριστιανικές αρετές όπως η αγάπη, η συγχώρεση, η θυσία και η προσευχή. Δεύτερη βασική αξία, ρόλοι και σχέσεις. Στην Ορθόδοξη παράδοση τονίζεται η σημασία των ρόλων και των σχέσεων μέσα στην οικογένεια. Υπάρχει έμφαση στον αμοιβαίο σεβασμό και την αγάπη μεταξύ των συζύγων, καθώς και στην υπακούη και το σεβασμό των παιδιών προς τους γονείς τους. Προσευχή και λατρεία. Η οικογενειακή προσευχή και η συμμετοχή στη λατρεία και τα μυστήρια της Εκκλησίας θεωρούνται θεμελιώδη στοιχεία της κατοίκων Εκκλησίας. Η κοινή προσευχή και η πνευματική καλλιέργεια ενισχύουν τον πνευματικό δεσμό μεταξύ των μελών της οικογένειας. Διαπαιδαγώγηση στην πίστη. Οι γονείς πλέον έχουν την ευθύνη να διαπαιδαγωγήσουν τα παιδιά τους στην Ορθόδοξη πίστη, διδάσκοντάς τους τις αρχές και τις αξίες της χριστιανικής ζωής. Εκκλησία ως πρότυπο. Η οικογένεια θεωρείται ως μικρογραφία της Εκκλησίας. Η αρμονία, η αγάπη και η κοινωνία που υπάρχει στην οικογένεια αντικατοπτρίζουν τις σχέσεις που πρέπει να υπάρχουν στην ευρύτερη εκκλησιαστική κοινότητα. Η διδασκαλία αυτή επισημαίνει την αξία της οικογένειας ως θεμελιώδους πνευματικής μονάδας στην Ορθόδοξη πίστη και τονίζει τη σημασία της οικογένειας στην ανάπτυξη της πνευματικής ζωής των μελών της.
Πάμε στην επόμενη ενότητα, αναφορές ειρηνικής επίλυσης συγκρούσεων στις επιστολές του Αποστόλου Παύλου. Στη χριστιανική παράδοση, ιδιαίτερα από την εποχή του Αποστόλου Παύλου, υπάρχουν αρκετές αναφορές σε διαδικασίες συμβιβασμού και επίλυσης διαφορών που παραπέμπουν στη σύγχρονη διαδικασία της διαμεσολάβησης. Παρακάτω αναφέρονται μερικά σχετικά χωρία από τις επιστολές του Αποστόλου Παύλου. Έχουμε την πρώτη προς Κορινθίους επιστολή, κεφάλαιο 6, χωρία 1 έως 6. Όταν κάποιος έχει μία διαφορά με έναν άλλο χριστιανό, πώς τολμάει να καταφεύγει στην κρίση των άδικων ειδωλολατρών δικαστών και όχι στην κρίση των μελών της Εκκλησίας? Δεν ξέρετε ότι αυτοί που αποτελούν το λαό του Θεού θα κρίνουν τελικά τον κόσμο? Και αφού από εσάς θα γίνει τελική κρίση του κόσμου, είστε ανίκανοι να κρίνετε μικροδιαφορές μεταξύ σας? Δεν ξέρετε ότι εμείς θα κρίνουμε ακόμη και αγγελικά πνεύματα και να μην μπορούμε να κρίνουμε ζητήματα της καθημερινής ζωής? Όταν λοιπόν έχετε να κρίνετε τέτοια ζητήματα, να ορίζετε δικαστές μέσα από την Εκκλησία, έστω και τους πιο περιφρονημένους. Αυτό σας το λέω για να ντραπείτε. Εκεί φτάσατε, να μην βρίσκετε ένας άνθρωπος γνωστικός ανάμεσά σας που να μπορέσει να λύσει μια διαφορά ανάμεσα σε αδερφούς, αλλά χριστιανός έρνει χριστιανό στα δικαστήρια και μάλιστα σε δικαστήρια πίστων. Εδώ ο Απόστολος Παύλος κριτικάρει τους χριστιανούς της Κορίνθου για το γεγονός ότι προσφεύγουν σε εξωεκκλησιαστικά δικαστήρια για την επίλυση των διαφορών τους. Προτρέπει τους πιστούς να επιλύουν τις διαφορές τους εντός της εκκλησιαστικής κοινότητας, υποδεικνύοντας τη σημασία της εσωτερικής διαμεσολάβησης και συμβιβασμού. Επόμενη επιστολή προς Φιλιππισίους, κεφάλαιο 4, χωρία 2-3. Προτρέπω την ευωδία, προτρέπω και τη συντύχη να μονιάσουν, αφού έχουν την ίδια πίστη στον Κύριο. Ναι, παρακαλώ και σένα, πιστέ μου σύντροφε, να τους συμπαρασταθείς. Αυτές αγωνίστηκαν μαζί μου για τη διάδοση του Ευαγγελίου, όπως και ο Κλήμης και οι άλλοι συνεργάτες μου, που τα ονόματά τους είναι γραμμένα στο βιβλίο της ζωής. Σε αυτό το χωρίο, ο Απόστολος Παύλος παρακαλεί δύο γυναίκες της Εκκλησίας στην Ευωδία και τη Συντύχη να λύσουν τις διαφορές τους και επικαλείται έναν πιστό σύντροφο χριστιανό να βοηθήσει σε αυτή τη διαδικασία. Αυτό είναι ένα παράδειγμα εσωτερικής εκκλησιαστικής διαμεσολάβησης. Στην επιστολή προς Γαλάτας, κεφάλαιο 6, χωρίο 1. Αν κάποιος αδερφή μου βρεθεί να κάνει κάποιο παράπτωμα, εσείς που έχετε το πνεύμα του Θεού να τον διορθώνετε με πραότητα. Προσέχετε μόνο να μην παρασυρθείτε κι εσείς από τον πειρασμό. Σε αυτό το χωρίο ο Απόστολος Παύλος καλεί τους πιστούς να βοηθούν στην αποκατάσταση των αδελφών που έχουν υποπέσει σε κάποιο λάθος με πνεύμα πραότητας. Αυτή η προσέγγιση αντανακλά την έμφαση στην αμοιβαία υποστήριξη και την επίλυση διαφορών μέσα από την κατανόηση και τη συμπόνια. Στην επιστολή προς Κολοσσαείς, κεφάλαιο 3, στίχοι 13 και 14. Να ανέχεστε με υπομονή ο ένας τον άλλον και να συγχωρείτε ο ένας τον άλλον κάθε φορά που δημιουργούνται παράπονα ανάμεσά σας. Όπως ο Χριστός σας συγχώρησε τα παραπτώματα, έτσι να κάνετε και εσείς μεταξύ σας. Πάνω απ' όλα να έχετε αγάπη που είναι ο σύνδεσμος όλων και οδηγεί στην τελειότητα. Εδώ ο Απόστολος Παύλος προκρίνει τη συγχώρεση και την αγάπη ως βασικά στοιχεία σε οποιαδήποτε επίλυση διαφοράς μεταξύ των μελών της Εκκλησίας. Τα ανωτέρω χωρία που παρατέθηκαν αποτελούν παραδείγματα του πώς η πρώιμη χριστιανική κοινότητα χειριζόταν τις διαφορές και τις γενέξεις μεταξύ των μελών της, με έμφαση στην εσωτερική επίλυση και στην αμοιβαία υποστήριξη, πρακτική η οποία μπορεί να θεωρηθεί πρόδρομη των σύγχρονων διαδικασιών διαμεσολάβησης. Περνάμε στην επόμενη ενότητα, ο θεσμός της διαμεσολάβησης στην Ελλάδα. Ο θεσμός διαμεσολάβησης ενσωματώθηκε στην ελληνική ένομη τάξη σε συμμόρφωση προς την Οδηγία 2008/52/ΕΚ, αρχικά με τον νόμο 3898 του 2010 και κατόπιν διαδοχικά τροποποιήθηκε εξ ολοκλήρου από τους νόμους 4512 του 2018 και 4640 του 2019. Βασικές αρχές του θεσμού της διαμεσολάβησης είναι η αρχή της εμπιστευτικότητας. Όσα υποθούν κατά τη διάρκεια της διαδικασίας, είτε από κοινού είτε κατηδίαν με κάθε μέρος ξεχωριστά, όπως και το ίδιο το περιεχόμενο της συμφωνίας, είναι απολύτως εμπιστευτικά και απαγορεύεται να μεταφερθούν αφενός προς το άλλο μέρος και αφετέρου προς τον έξω κόσμο που δεν συμμετείχε στη διαμεσολάβηση.
Η αρχή της εκούσιας υπαγωγής και συνέχιση της διαδικασίας διαμεσολάβησης. Τα μέρη αποφασίζουν και επιλέγουν αυτοβούλως τόσο τη διαδικασία της διαμεσολάβησης για να επιλύσουν τη διαφορά τους και έχουν επίσης το απόλυτο δικαίωμα να αποφασίσουν για την επίτευξη ή μη της τελικής συμφωνίας, αλλά και να αποχωρήσουν αναιτιολογήτως από τη διαδικασία σε οποιοδήποτε στάδιο. Η αρχή της μη δεσμευτικότητας. Οι πληροφορίες, οι προτάσεις και αντιπροτάσεις, όπως και όλα όσα θα υποθούν κατά τη διαδικασία της διαμεσολάβησης, δεν έχουν δεσμευτικό χαρακτήρα για τα μέρη. Μόνο η συμφωνία, η οποία θα εμπεριέχεται στο πρακτικό της διαμεσολάβησης, εφόσον επιτευχθεί, είναι δεσμευτική για αυτά. Η αρχή της ουδετερότητας και αμεροληψίας του διαμεσολαβητή. Η στάση του διαμεσολαβητή οφείλει να είναι ουδέτερη και σε καμία περίπτωση να μην μαρτυρά συμπάθεια ή μεροληψία προς κάποιο από τα μέρη. Επίσης, ο διαμεσολαβητής θα πρέπει να αποφεύγει να κρίνει και αξιολογεί όσα υπόνονται από τα μέρη κατά τη διαδικασία της διαμεσολάβησης. Στους ορισμούς του ισχύοντος νόμου 4640 του 19, στο άρθρο 2 περιλαμβάνονται επιπλέον οι νεότευκτες έννοιες της υποχρεωτικής αρχικής συνεδρίας διαμεσολάβησης και του νομικού παραστάτη. Ως υποχρεωτική αρχική συνεδρία διαμεσολάβησης νοείται η συνεδρία μεταξύ του διαμεσολαβητή και των μερών της διαφοράς, η οποία λαμβάνει χώρα υποχρεωτικά σε συγκεκριμένες περιπτώσεις ιδιωτικών διαφορών, στις οποίες περιλαμβάνονται και οι οικογενειακές διαφορές, πριν τη συζήτηση της υπόθεσης στο δικαστήριο. Κατά τη διάρκεια της υποχρεωτικής αρχικής συνεδρίας, ο διαμεσολαβητής ενημερώνει τα μέρη για τη διαδικασία της διαμεσολάβησης και για τις βασικές αρχές που τη διέπουν, καθώς και για τη δυνατότητα εξοδικαστικής επίλυσης της διαφοράς τους με βάση τις ιδιαιτερότητές της και τη φύση αυτής. Εφόσον τα μέρη θελήσουν να επιλύσουν τη διαφορά τους με διαμεσολάβηση, τότε συντάσσεται και υπογράφεται το ιδιωτικό συμφωνητικό υπαγωγής της διαφοράς σε διαμεσολάβηση, όπου συμφωνείται η ημέρα, η ώρα και ο τόπος που θα ξαναβρεθούν για την εκούσια διαμεσολαβητική διαδικασία. Εφόσον η διαμεσολάβηση καταλήξει σε συμφωνία, τότε συντάσσεται το πρακτικό επίτευξης συμφωνίας, που περιέχει τη συμφωνία αυτή και έχει ισχύ δικαστικής απόφασης. Από την κατάθεσή του δε στη γραμματεία του κατατόπων αρμόδιου για τη διαφορά δικαστηρίου, αποτελεί εκτελεστό τίτλο, εφόσον η συμφωνία μπορεί να αποτελέσει αντικείμενο αναγκαστικής εκτέλεσης σύμφωνα με τον νόμο, και αυτό προβλέπεται στις περιπτώσεις που δεν εκτελέσει κάποιο από τα μέρη αυτό που συμφωνήθηκε. Εξαναγκάζεται με τις διαδικασίες όπως με τη δικαστική απόφαση. Περνάμε στην επόμενη ενότητα, η οικογενειακή διαμεσολάβηση. Η οικογενειακή διαμεσολάβηση αποτελεί μία μέθοδο για την εναλλακτική διευθέτηση οικογενειακών διαφορών, όπως οικονομικές και περιουσιακές διαφορές μεταξύ των συζύγων, τις διαφορές οι οποίες προκύπτουν από τις σχέσεις μεταξύ γονέων και τέκνων και άλλες παρόμοιες οικογενειακές διαφορές. Στοχεύει στην επίτευξη μιας αμοιβαία αποδεκτής λύσης για τη βελτίωση των σχέσεων και της επικοινωνίας μεταξύ των εμπλεκόμενων μερών. Οι οικογενειακές διαφορές, πιο συγκεκριμένα στην πλειονότητά τους, περιλαμβάνουν τις διαφορές σχετικά με τη γονική μέριμνα και την επιμέλεια των ανηλίκων τέκνων των συζύγων και την επικοινωνία με αυτά, την κατανομή της κοινής περιουσίας που αποκτήθηκε κατά τη διάρκεια της έγαμης εβίωσης και άλλες. Αυτές είναι οι βασικές διαφορές που ερχόμαστε αντιμέτωποι. Στην οικογενειακή διαμεσολάβηση, οι συναισθηματικές εντάσεις και τα συναισθήματα παίζουν πάντα πρωταρχικό ρόλο, καθώς οι συγκρούσεις έχουν βαθιές ρίζες. Η οικογενειακή διαμεσολάβηση πρέπει να εστιάζει στην ευημερία των συζύγων και της οικογένειας, με προτεραιότητα στο καλό των παιδιών και την ανάγκη διατήρησης μιας λειτουργικής γονεϊκής σχέσης, επισημαίνοντας τη σημασία της συνεργασίας μεταξύ των γονέων, ασχέτως εάν επέλεξαν να ακολουθήσουν διαφορετικό δρόμο. Στην οικογενειακή διαμεσολάβηση, όπως και σε κάθε διαμεσολαβητική διαδικασία, λαμβάνουν χώρα στα αρχικά στάδια κατηδίαν συναντήσεις του διαμεσολαβητή με τα μέρη και εν συνεχεία γίνονται οι κοινές συναντήσεις όταν τα μέρη έχουν συγκλίνει σε μια κατεύθυνση λύσης. Ο διαμεσολαβητής εστιάζει στις σχέσεις των μερών, ενώ πρέπει να έχει ευελιξία κατά τη διαδικασία. Κατά τη διαδικασία αυτή, ο διαμεσολαβητής δημιουργεί και καλλιεργεί σχέση εμπιστοσύνης με τα μέρη της διαφοράς. Κατανοεί τις θέσεις των μερών και προσπαθεί μέσω της ευελιξίας της διαμεσολάβησης να κατανοήσουν
και όλα τα εμπλεκόμενα μέρη τη μεταξύ τους διαφορά στην ουσία της, εστιάζοντας στις ανάγκες τους, οι οποίες βρίσκονται πάντα κρυμμένες πίσω από τις θέσεις που εκφράζουν στη σύγκρουση. Εφόσον εντοπιστούν οι ανάγκες των μερών, τότε η διαδικασία της διαμεσολάβησης έχει ήδη προχωρήσει ικανοποιητικά και ο διαμεσολαβητής προωθεί τη διαδικασία στη διαμόρφωση αποκλειστικά από τα μέρη της διαφοράς μιας λύσης κοινά αποδεκτής. Στην επόμενη ενότητα, βασικές αρχές της οικογενειακής διαμεσολάβησης. Η οικογενειακή διαμεσολάβηση βασίζεται σε ορισμένες κεντρικές αρχές που διασφαλίζουν την αποτελεσματική και δίκαιη διαχείριση των οικογενειακών διαφορών. Αρχικά, η εμπιστευτικότητα είναι θεμελιώδης, καθώς εγγυάται ότι όσα συζητούνται μέσα στη διαδικασία παραμένουν ανάμεσα στα εμπλεκόμενα μέρη και του διαμεσολαβητή, ο οποίος δεν μπορεί να μεταφέρει τίποτα στην άλλη πλευρά χωρίς ρητή συνένεση. Επίσης, ο εκούσιος χαρακτήρας της διαδικασίας είναι κρίσιμος, καθώς τα μέρη συμμετέχουν στη διαμεσολάβηση εθελούσια και όχι υποπίεση, ενώ μπορούν οποτεδήποτε θελήσουν να αποχωρήσουν αναιτιολογήτως από τη διαδικασία. Τα μέρη δεσμεύονται μόνο εφόσον κατέληξαν σε συμφωνία και υπέγραψαν το πρακτικό επίτευξη συμφωνίας. Επίσης, η ουδετερότητα και η αμεροληψία του διαμεσολαβητή είναι άλλες δύο βασικές αρχές, οι οποίες εξασφαλίζουν ότι κανένα μέρος της διαφοράς δεν αντιμετωπίζεται προνομιακά ή δεν υποβαθμίζεται, προάγοντας έτσι τη δικαιοσύνη και την ισότητα. Πέρα από αυτές τις αρχές, ο αμοιβαίος σεβασμός ανάμεσα στα μέρη είναι θεμελιώδης για τη διατήρηση ενός επικοδομητικού περιβάλλοντος. Η διαδικασία της οικογενειακής διαμεσολάβησης είναι απολύτως αναγκαίο να εστιάζει στο συμφέρον των τέκνων, διασφαλίζοντας ότι οι αποφάσεις λαμβάνονται με βάση την ευημερία τους. Η ευελιξία στο χειρισμό της διαδικασίας επιτρέπει την προσαρμογή σε διάφορες περιστάσεις και ανάγκες των εμπλεκόμενων μερών. Τέλος, η εξισορρόπηση δυνάμεων είναι κρίσιμη, καθώς επιδιώκεται η αποφυγή καταστάσεων όπου ένα μέρος επιβάλλεται ή κυριαρχεί επί του άλλου. Όλες αυτές οι αρχές συντελούν στη δημιουργία ενός δίκαιου, σεβαστού και αποτελεσματικού πλαισίου για τη διευθέτηση οικογενειακών ζητημάτων. Περνάμε στο επόμενο κεφάλαιο της τεχνικής επικοινωνίας. Η διαμεσολάβηση είναι μια διαδικασία που απαιτεί ευαισθησία, κατανόηση και τη δυνατότητα να προσεγγίζουμε τις διαφορές με σεβασμό και ανοχή. Οι τεχνικές επικοινωνίας στην οικογενειακή διαμεσολάβηση, τις οποίες και χρησιμοποιεί ο διαμεσολαβητής, περιλαμβάνουν την ενεργητική ακρόαση, την αναδιατύπωση, την παράφραση, την αντανάκλαση, τη σιωπή και τη σύνοψη. Ας εξετάσουμε περαιτέρω αυτές τις τεχνικές επικοινωνίας και πώς βοηθούν στην οικογενειακή διαμεσολάβηση. Ενεργητική ακρόαση. Ο διαμεσολαβητής γίνεται καλός ακροατής των μερών. Κατανοεί το μήνυμα και επιτυγχάνεται αποτελεσματική επικοινωνία. Ενθαρρύνει τα μέρη να μιλήσουν ανοιχτά για αυτά που τους προβληματίζουν. Στην οικογενειακή διαμεσολάβηση, η τεχνική αυτή βοηθά τα μέρη να αισθάνονται ότι ακούγονται και γίνεται κατανοητή η θέση τους και οι ανάγκες τους. Γεγονός που ενθαρρύνει την ανοιχτή επικοινωνία και την εμπιστοσύνη. Αναδιατύπωση. Η αναδιατύπωση σημαίνει την επανάληψη του μηνύματος με διαφορετικά λόγια. Αυτό επιβεβαιώνει ότι το μήνυμα έχει κατανοηθεί σωστά και βοηθά στην αποφυγή παρεξηγήσεων. Στην οικογενειακή διαμεσολάβηση αυτό μπορεί να βοηθήσει το διαμεσολαβητή και τα μέρη να δουν τις διαφορές τους από μια νέα προοπτική. Δηλαδή, η τεχνική αυτή μπορεί να συμβάλλει στην αποκάλυψη νέων πλευρών ή διαστάσεων ενός θέματος που μπορεί να μην είχαν αντιληφθεί οι εμπλεκόμενοι αρχικά. Παράφραση. Η τεχνική της παράφρασης αφορά στην εκ νέου διατύπωση του μηνύματος του μέρους από το διαμεσολαβητή με δικά του λόγια, διατηρώντας το βασικό νόημα. Βοηθά το μέρος της διαφοράς να αισθάνεται ότι τον καταλαβαίνουν και μπορεί να βοηθήσει στη διασαφήνιση και εμβάθυνση του διαλόγου. Χρήση σιωπής. Η σιωπή είναι άλλη μια τεχνική επικοινωνίας του διαμεσολαβητή. Χωρίς να διακόψει τα μέρη όταν τους μιλάνε στις κατηδίαν συναντήσεις, προάγει τη διαδικασία της διαμεσολάβησης. Στην οικογενειακή διαμεσολάβηση, η σιωπή μπορεί να δώσει χρόνο στα μέρη να σκεφτούν και να επεξεργαστούν τις πληροφορίες, καθώς και να εκφράσουν βαθύτερα συναισθήματα ή σκέψεις. Αντανάκλαση ή αντικατοπτρισμός. Αυτή η τεχνική επικοινωνίας περιλαμβάνει την επανάληψη του μηνύματος από το διαμεσολαβητή στα μέρη, απαλλαγμένου από τα συναισθήματα. Με τον τρόπο αυτό, το μέρος βοηθιέται από το διαμεσολαβητή στο να διακρίνει τα συναισθήματά του από την κατάσταση στην οποία βρίσκεται. Επίσης, αυτή η τεχνική επικοινωνίας
Μέσω αυτής της τεχνικής επικοινωνίας, ο διαμεσολαβητής περνάει το μήνυμα ότι ακούει προσεκτικά τα μέρη και κατανοεί τα συναισθήματά τους. Σύνοψη. Η σύνοψη είναι η περίληψη των βασικών σημείων της συζήτησης. Στην οικογενειακή διαμεσολάβηση, η σύνοψη βοηθά να διασφαλιστεί ότι όλα τα μέρη έχουν κατανοήσει πλήρως τα θέματα που συζητήθηκαν, καθώς και τις λύσεις που προκρίθηκαν ή τη συμφωνία που κατέληξαν. Κάθε μία από αυτές τις τεχνικές συμβάλλει με το δικό της τρόπο στην αποδοτικότερη επικοινωνία μεταξύ όλων των συμμετοχόντων στην διαμεσολαβητική διαδικασία, συμπεριλαμβανομένου και του διαμεσολαβητή. Με τους τρόπους αυτούς προάγεται η αλληλοκατανόηση, η συμπάθεια και τελικά η επίτευξη μιας κοινά αποδεκτής και βιώσιμης λύσης στις οικογενειακές διαφορές. Στην επόμενη ενότητα, συναισθήματα στην οικογενειακή διαμεσολάβηση. Στην οικογενειακή διαμεσολάβηση, τα συναισθήματα διαδραματίζουν κεντρικό ρόλο και επηρεάζουν σημαντικά την επίτευξη ενός επικοδομητικού αποτελέσματος. Η κατανόηση και η διαχείριση αυτών των συναισθημάτων είναι κρίσιμη για το διαμεσολαβητή και τα εμπλεκόμενα μέρη. Ο διαμεσολαβητής πρέπει να είναι ικανός να κατευθύνει τη συζήτηση με τρόπο που να μετατρέπει την ένταση και τα αρνητικά συναισθήματα σε πιο θετικές, συνεργατικές, διαλογικές στάσεις. Ας δούμε μερικά συναισθήματα που βιώνουν τα μέρη κατά τη διαδικασία της οικογενειακής διαμεσολάβησης. Θυμός. Ο θυμός είναι συχνά αποτέλεσμα της αίσθησης αδικίας ή πληγωμένης αξιοπρέπειας. Στη διαμεσολάβηση είναι σημαντικό να αναγνωρίζεται ο θυμός και να του δίνεται χώρος για τη διαχείρισή του με ασφαλή τρόπο. Απογοήτευση. Η απογοήτευση μπορεί να προκύψει από ανεκπλήρωτες προσδοκίες ή από την αίσθηση ότι οι ανάγκες τους δεν γίνονται κατανοητές. Η αναγνώριση και η κατανόηση αυτής της απογοήτευσης είναι βασική για την κατεύθυνση της συζήτησης προς μια πιο επικοδομητική κατεύθυνση. Φόβος. Ο φόβος μπορεί να προκύψει από την αβεβαιότητα, την ανησυχία για το μέλλον ή τον φόβο της απώλειας. Στη διαμεσολάβηση, ο διαμεσολαβητής μπορεί να βοηθήσει τα μέρη να εκφράσουν τους φόβους τους και να δουλέψουν πάνω σε στρατηγικές για την αντιμετώπιση τους. Λύπη. Η λύπη συχνά σχετίζεται με την απώλεια ή το τέλος ενός σημαντικού κεφαλαίου της ζωής. Στην οικογενειακή διαμεσολάβηση, η αναγνώριση και η επεξεργασία της λύπης μπορεί να βοηθήσει τα μέρη να προχωρήσουν προς την επίλυση των διαφορών τους με πιο ήρεμο και αποδοτικό τρόπο. Η διαχείριση αυτών των συναισθημάτων απαιτεί από το διαμεσολαβητή να έχει ενσυναίσθηση, υπομονή και να έχει την ικανότητα να καθοδηγεί τη συζήτηση με τρόπο που μετατρέπει την ένταση και τα αρνητικά συναισθήματα σε θετικές, συνεργατικές διαλογικές τάσεις. Αυτό συμβάλλει στην εξέβρεση λύσεων που είναι αποδεκτές από όλα τα μέρη και βοηθούν στην επούλυση των συναισθηματικών πληγών και ενδυναμώνουν τις σχέσεις. Περνάμε στην ψυχολογία των παιδιών σε περίπτωση διαζυγίου των γονιών τους και στην οικογενειακή διαμεσολάβηση πώς συμβάλλει. Η ψυχολογία των παιδιών κατά τη διάρκεια ενός διαζυγίου των γονιών τους μπορεί να επηρεαστεί σε μεγάλο βαθμό. Οι αντιδράσεις του παιδιού μπορεί να εξαρτώνται από την ηλικία του, την προσωπικότητά του, τη στήριξη που λαμβάνει από τους γονείς και την ποιότητα της σχέσης των γονιών του πριν και κατά τη διάρκεια του διαζυγίου. Κατά τη διαδικασία του χωρισμού των γονέων τους, τα παιδιά μπορεί να αισθανθούν απόγνωση, θλίψη, θυμό ή ένα αίσθημα απώλειας. Επίσης μπορεί να ανησυχούν για το μέλλον, να φοβούνται τις αλλαγές και να αναρωτιούνται αν φταίνε τα ίδια για το χωρισμό των γονιών τους. Είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι η αντίδραση του παιδιού σε ένα διαζύγιο εξαρτάται από πολλούς παράγοντες και δεν υπάρχει μία μόνο αντίδραση. Οι γονείς μπορούν να βοηθήσουν τα παιδιά τους να αντιμετωπίσουν το χωρισμό τους με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Μερικές πρακτικές συμβουλές περιλαμβάνουν τα εξής. Να μιλάνε με το παιδί τους για το διαζύγιο και να το καθησυχάζουν ότι δεν φταίει αυτό για την απόφαση των γονιών του να χωρίσουν. Να δείχνουν στο παιδί αγάπη και στήριξη ακόμα και αν δεν είναι στην ίδια κατάσταση μεταξύ τους. Να απαντούν στις ερωτήσεις του παιδιού τους με ειλικρίνεια και σαφήνεια, αλλά χωρίς να επιβαρύνουν το παιδί με λεπτομέρειες που δεν το αφορούν. Να διατηρούν τις συνήθειες και τις ρουτίνες του παιδιού όσο το δυνατό περισσότερο σταθερές για να του παρέχουν αίσθημα ασφάλειας και σταθερότητας. Να αποφεύγουν να βάζουν το παιδί του σε καταστάσεις όπου θα πρέπει να επιλέξει μεταξύ των γονιών του ή να αναλάβει ρόλους που δεν του ανήκουν, όπως να γίνει ο συνήγορος του ενός γονέα εναντίον του άλλου. Να διατηρούν μια θετική σχέση μεταξύ τους, εάν είναι δυνατό, καθώς αυτό μπορεί να βοηθήσει στη διατήρηση μιας θετικής ατμόσφαιρας γύρω από το παιδί. Η οικογενειακή διαμεσολάβηση μπορεί να μειώσει τις αρνητικές επιπτώσεις που έχει το διαζύγιο στα παιδιά.
καθώς προσφέρει έναν πιο ειρηνικό και οργανωμένο τρόπο για τους γονείς να διαχειριστούν τις διαφωνίες τους. Αυτή η διαδικασία επιτρέπει στους γονείς να εστιάσουν στις ανάγκες των παιδιών τους, προωθώντας λύσεις που υποστηρίζουν την ευημερία και τη σταθερότητά τους, αντί να εγκλωβιστούν σε αντιπαραθέσεις και ανταγωνισμούς. Επιπλέον, η διαμεσολάβηση βοηθά στη διατήρηση μιας πιο αμερόληπτης και θετικής ατμόσφαιρας, η οποία είναι κρίσιμη για την ψυχική υγεία των παιδιών. Μέσω αυτής της διαδικασίας, τα παιδιά μαθαίνουν ότι οι διαφορές μπορούν να επιληθούν με ειρηνικό τρόπο και ότι η συνεργασία και ο διάλογος είναι προτιμότεροι από την αντιπαλότητα και την ένταση. Αυτό τους προσφέρει ένα πιο σταθερό περιβάλλον και τα βοηθά να αντιμετωπίζουν τις αλλαγές στη ζωή τους με λιγότερο άγχος και φόβο, προάγοντας την ομαλή προσαρμογή τους στις νέες συνθήκες της οικογενειακής τους ζωής. Συνοψίζοντας λοιπόν, κλείνοντας τη σημερινή ομιλία, να συνοψίσουμε λίγο τα ζητήματα που πραγματευτήκαμε. Λίγο να τα θυμηθούμε. Στην εισαγωγή της ομιλίας αναφερθήκαμε στο θεσμό της διαμεσολάβησης ως εναλλακτικής μορφής επίλυσης διαφορών σε σχέση με τη δικαστηριακή οδό και επισημάναμε ότι στη διαμεσολάβηση οι σύζυγοι φτάνουν αφού έχει διασπαθιστεί η έγγαμη συμβίωσή τους. Στην ενότητα με τους ορισμούς αναλύσαμε με συντομία τις έννοιες της σύγκρουσης, του συμβιβασμού και του θεσμού της διαμεσολάβησης. Στη συνέχεια αναφερθήκαμε στη σημασία της οικογένειας στην Ορθόδοξη πίστη και παράδοση ως κατοίκον εκκλησίας. Κατόπιν, επισκοπήσαμε χωρία από διάφορες επιστολές του Αποστόλου των Εθνών Παύλου, όπου προτρέπονται οι χριστιανοί να επιλύουν ειρηνικά τις διαφορές τους μέσω βοήθειας τρίτων προσώπων της χριστιανικής κοινότητας, διαδικασίες που προσηδιάζουν στο σύγχρονο θεσμό της διαμεσολάβησης. Αναλύσαμε με συντομία τον ισχύοντα θεσμό της διαμεσολάβησης στην Ελλάδα με ειδική αναφορά στις βασικές αρχές του και στην ισχύουσα νομοθεσία και διαδικασίες. Συνεχίσαμε με ειδική αναφορά στη διαδικασία της οικογενειακής διαμεσολάβησης, την οριοθέτηση των οικογενειακών διαφορών, τις βασικές αρχές της, τις τεχνικές επικοινωνίας και τα συναισθήματα που υπάρχουν στα εμπλεκόμενα μέρη. Τέλος, αναφερθήκαμε στο μείζον ζήτημα της ψυχολογίας των παιδιών σε περίπτωση διαζυγίου των γονέων τους και πώς η οικογενειακή διαμεσολάβηση μπορεί να βοηθήσει στη διαχείριση της νέας κατάστασης που βιώνουν. Σας ευχαριστώ πολύ όλους για την προσοχή σας.